Εδώ φίλοι μου βλέπουμε και την κοπή τώρα στο λιβάνι που φτιάξαμε χθες σε αυτή τη μορφή. Το βλέπουμε. Κόβουμε σε όσο μέγεθος θέλουμε εμείς. Μικρό, πιο μεγάλο. Καλό είναι να το κόβουν πολύ μεγάλο, γιατί όταν λιώνει στο καρβουνάκι που το βάζουμε, απλώνει και τι γίνεται, μας σβήνει το καρβουνάκι. Μας σβήνει την άποψη ότι το κλείνουμε το οξυγόνο στο καρβουνάκι στην πάνω μεριά, γιατί λιώνει και καλύπτεται η επιφάνεια με λιβάνι, καίγεται γρήγορα και μετά όταν θέλουμε να βάλουμε άλλο λιβάνι απάνω πρέπει να σκαλίσουμε λίγο το καρβουνάκι για να βγάλουμε το λιωμένο από πάνω λιβάνι και έτσι να μπορέσουμε να βάλουμε δεύτερο. Όπως το έχουμε κομμένο έτσι, το ρίχνουμε στη μαγνησία και το αφήνουμε εκεί για να στεγνώξει, για να μπορέσουμε αργότερα να το αποθηκεύσουμε. Αυτό είναι και το τελευταίο βήμα. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Χριστός Ανέστη.